Κουπλέ. Κουκλέ. Κουπλέ. Κουκλέ. Κουπλέ. Κουκλέ. Κουπλέ νούμερο 2. Κουκλέ νούμερο 2. Βασικά έπρεπε να ονομάσουμε μαλάκιση νούμερο 2. Ναι, μαλάκινση νούμερο 2 λοιπόν. Κάνουμε τζούρα για να τέχουμε μετά. Το έχω κάψει μαλάκα. Να λύσει και εσύ, Τίγκα. Πάμε. Είμαστε στο σπίτι, βαραθήκαμε την αλάνα και δίνουμε εδώ πανικό μέσα στη καρμάνα. Μόνο και μόνο για να δεις πως το δίνουμε εμείς. Μακάρι να ήμουν άντρελος τα του Αζίζ, να γεμίσω από πάνω ως κάτω. Να βγαίνει το μυαλό μου λίγο πιο βαρβάτο και να το κάνω πως το κάναμε παλιά μόνο και μόνο γιατί οι αλητές φλέβες μας κιλάτι. Να το κάνουμε κιλά σου το δίνω στιχουργικά γιατί ό,τι και να γίνει τρέλα μου αλλάζει μυαλά. Γνώρισα παιδιά που το έχουνε, το παραδέχομαι, όμως δεν αστειεύομαι και δέχεται να γραμμίσω. Έρχομαι κοντά, θα σας διαλύσω και ό,τι και να γίνει θα το δημιουργήσω από τις τάχτες του. Είναι ο πύγκος μέσα στις απάτες του, πάλι σου το κάνω και ελάτε που. Δηλαδή στο σπίτι μέσα του βρωμιάρε που δεν παίρνει πια χαμπάρι. Κοίτα τίγκα στο χαβιάρι μόνο και μόνο γιατί αυτό μπαλαβιάρι τρως το μπούτσο. Προσπαθώ να σου το κάνω φίλε Λούτσο και ό,τι και να κάνετε τα απολαμβάνετε, ακόμη κι αν το χάνετε, δεν θα τα βάλετε με μένα. Έλα εδώ μωρή μιξό παρτάνα να σου δείξω πως γαμνούνται πίσω από τα τρένα. Έλα να το δεις, το έχουμε κάνει κι εμείς. Είμαστε τρουφάκια και θα προσποιηθείς. Πάλι ξεφτέρι με το στυλό πάνω στο χέρι σου το δίνω. Μέσα στο μυαλό μου το τευτέρι, τι να το κάνω, έλα να δεις. Στρούφω τραγουδό, γιατί πάλι χρόνια στο χορό προσπαθώ να δημιουργώ για να το κάνω στο λεπτό μόνο και μόνο με εκείνον θέλεις να γελάω. Βλέπω το σύμπλεγμα και δημιουργώ, είναι το μικρόφωνο μου, το παίρνω εγώ μου, έλαβε το γιο μου, θα σου ξηγήσω καλό μου κι ό,τι και να κάνετε το δίνουμε ευθύς, μόνο και μόνο γιατί αξίζει να τη βγεις. Το βλέπω με την κουκούλα και μου έχει φτάσει ο φόβος μέχρι τα ούλα και με σακούλα δεν πιτάω κανένα γιατί ήμουν Κύριλε. Έχω μία κομμένα ξαφιέ μου άγγελε, είναι η Κέλλη και έτσι το μυαλό μου επιστρέφει και εν τέλει πάλι σου το δίνουμε κουρέλι. Μόνο και μόνο γιατί έχω μάθει να το χρόνο να το δίνω και να απομονώνω κάθε τόνο, κάθε χρόνο. Είχα κι άλλο εγώ. Είχα κι άλλο εγώ. Ναι, πάνω μου πήρα φορά. Γεια σου μαμά. Γεια σου μαμά.